εκείνο που έκαναν τα παιδιά είναι το ότι δεν μπορούσαν να γνωρίζουν ότι, ξέρεις, έκανα χημειοθεραπεία, δεν μπορώ να βγω έξω γιατί το ανοσοποιητικό μου είναι χαμηλό. Θέμα το πώς θα εξισορροπήσω τις προσωπικές μου ανάγκες με τις ανάγκες του παιδιού μου εν online τώρα και παίζει. Οι γονείς του τα αφήνουν τώρα γιατί δεν με αφήνεις. Οι γονείς αποδυναμωθήκαν με πολλούς τρόπους. Όταν το είπα τούτο σε ένα πάνελ, είπαμε να κάνουμε στον Υπουργό drug dealer. Το καναβέλεον λειτουργεί σαν παυσίπονο που ενέχει τις ουσίες της κάναβης. Η κάναβης, εκείνο που κάνει, που θεωρώ επικίνδυνο, είναι ότι μπορεί να δημιουργήσει τάσεις παράνοιας. Πλέον δεν υπάρχουν ξεκάθαρα πρότυπα. Το τι είναι ο άντρας, τι είναι η γυναίκα. Ο αυνανισμός είναι ένα τεράστιο θέμα. Ο αυνανισμός κάνει και καλά. Καταρχήν, το στάνταρ που βλέπει πορνό δεν είναι απλά να δει μια ταινία και να δει την ιστορία της ταινίας. Βλέπω διαφημίσεις για AI girlfriend. Μέχρι τώρα χαλούσαμε το οικοσύστημα το εξωτερικό που μας. Τώρα χαλούμε και το εσωτερικό μας οικοσύστημα. Πρώτα έρχεται ασφάλεια, να νιώσει ο άλλος ασφάλεια και ύστερα να συζητήσουμε. Υπάρχουν παραπάνω πιθανότητες να είναι γκέι παιδί να γεννηθεί από straight οικογένεια παρά από γκέι. Καλησπέρα. Σήμερα έχουμε μαζί μας τον Σοκράτη Παναγή, ο οποίος είναι ψυχολόγος και συνθετικός ψυχοθεραπευτής. Πάρα πολύ σωστά. Και θα προσπαθήσουμε να συζητήσουμε σήμερα για ζητήματα που αφορούν τον κλάδο της ψυχολογίας, τα προβλήματα που αντιμετωπίζει σήμερα ο κόσμος που έρχεται κοντά σας, ο κόσμος που παρατηρείτε ή που ερευνάτε, και να ξεδιπλώσουμε και την πορεία σου, και την ακαδημαϊκή πορεία σου, αλλά και την επαγγελματική σου πορεία, τα ενδιαφέροντα σου. Ευχαριστώ που με καλέσατε. Το εκτιμώ και θεωρώ ότι είναι ένα podcast που ζητούσε η Κύπρος και θα προσφέρει αρκετά στην Κύπρο. Άρα χαίρομαι πάρα πολύ και που με δάμε και που γίνεται το podcast το ίδιο. Να ξεκινήσουμε από την καταγωγή σου, θα έλεγα, τα παιδικά σου χρόνια. Η καταγωγή σου είναι από... Ας πούμε ότι είμαι από Λάρνακα. Οι γονείς μου, η μητέρα μου είναι από Λάρνακα, με γονείς από εκτός Λάρνακα. Ο πατέρας μου ήταν από την Αμόχωστον, ήρθε στη Λάρνακα ως πρόσφυγας όταν ήταν 16 χρονών. Ναι, και από τότε έκαμε την οικογένεια του με τη μητέρα μου. Εδώ στη Λάρνακα μας. Εδώ στη Λάρνακα μας, ναι. Και μεγάλωσα εδώ ως παιδί πρόσφυγα, ας πούμε, αλλά όχι πρόσφυγας ο ίδιος ακριβώς. Σε ποιο λύκειο πήγες? Επία στον Άγιο Γεώργιο. Ναι, ήταν έτσι μεγάλο. Πιο μεγάλο. Ήταν κόντεψε και τους ίδιους μαθητές σε κάποια φάση, νομίζω. Ήταν την περίοδο που ήμουν μαθητής εκεί. Έτσι, Ναι, ναι. Δεν υπήρχαν τα άλλα τα λύκεια του Λιβαδιών, νομίζω της Αραδίππου. Και έτσι μαζεύεται ο κόσμος σε 2-3 λύκεια στη Λάρνακα, στο Παγκύπριο και στον Άγιο Γεώργιο, και ήταν όντως τεράστια. Το ενδιαφέρον σου για την ψυχολογία ξεκίνησε από το Λύκειο? Θα μπορούσα να πω ναι. Πάντα ενδιαφέραμε έτσι τα πνευματικά. Όχι μόνο η ψυχολογία, ασχολούμαι πάρα πολλά με το θέμα και της θρησκείας και του πολιτικού λίγο και της ηθικής λίγο, φιλοσοφία. Ναι. Έχεις κάποιο ερέθισμα στο Λύκειο, στο γυμνάσιο, τα διαβάσματα σου? Αρέσκει μου να προκαλώ με θετικών τρόπο τους θεολόγους πάρα πολλά. Και έκανα και φιλοσοφία γιατί ήμουν κλασικό και την περίοδο είχαν και φιλοσοφία στο κλασικό. Η φιλοσοφία πρέπει να υπάρχει γενικότερα στα σχολεία. Θα έπρεπε, ναι. Όπως είναι το μαθήμα της πολιτικής αγωγής. Ναι. Είναι ένα ζήτημα το οποίο θα πρέπει κάποιον να το παλέψουν. Ναι, σίγουρα. Σίγουρα εγώ βλέπω ότι στα σχολεία θα έπρεπε να υπάρχει μια πιο ολιστική προσέγγιση. Δηλαδή, όχι μόνο μάθημα αναμάθημα, αλλά να δούμε ποιες είναι οι βασικές δεξιότητες που πρέπει να κρατήσει ένας μαθητής. Σε εισαγωγικά πρέπει, που θα τον βοηθούσε, ας πούμε. Αυτά που λέμε life skills, ας πούμε. Life skills, ναι.
Το θέμα της πρωτοβουλίας, το να μπορέσει να παίρνει πρωτοβουλίες, το θέμα της ηγεσίας. Για μένα έναν ιδανικό σχολείο θα είχε τη δυνατότητα όλοι οι μαθητές θα έπρεπε να δοκιμάζουν έναν ρόλο ηγεσίας, γιατί τους βοηθά πρώτον να καταλάβουν και τους ηγέτες όταν είναι ακόλουθοι, αλλά και να μάθουν κάποια βασικά για να μπορούν αργότερα στη ζωή τους να παίξουν τον ρόλο του ηγέτη και ας μην τον παίξουν τον ρόλο του ηγέτη. Να μπορούν να μπουν στα παπούτσια του. Ναι, ναι. Ένα ζήτημα που αντιμετωπίζουμε πάρα πολύ στα σχολεία είναι η προσπάθεια μας να βάλουμε τους μαθητές να δουλέψουν ομαδικά. Και υπάρχει αντίσταση σε αυτό το πράγμα. Υπάρχει αντίσταση γιατί υπάρχει πραγματικός σκοπός του project ή μια δοκιμή, ένα simulation της πραγματικότητας. Αν είναι simulation, μήπως αν όντως βοηθούσα το συμμαθητή μου ή το χύψη σκοπό που νιώθω ότι πραγματικά ενδιαφέρουμε, θα άλλασε τον τρόπο που έβλεπα τα πράγματα. Θα άλλασε δηλαδή η συμπεριφορά τους εάν το project ήταν κάπως διαφορετικό. Ναι. Για να έκανε περισσότερο νόημα για εκείνους, έτσι. Ακριβώς ο παιδαγωγός, και φεύγω από την όρο εκπαιδευτικός, ο παιδαγωγός θα έπρεπε να είναι πιο πολλά συντονιστής της μάθησης παρά εκπαιδευτικός. Ναι. Ακριβώς. Παρά instructor. Instructor, ναι. Κάναμε το λύκειο μας στη Λάλα, κάνεις τον καλός μαθητής. Ήμουν μέτριος μαθητής. Ήμουν μέτριος μαθητής προς τους καλούς, αλλά ήταν το πότε επέλεγα να είμαι καλός. Έτσι. Δεν επέλεγα πάντα να είμαι καλός. Έπρεπε να το νιώθω, όπως είπα. Και πιο πριν για τους μαθητές, λέω το και εγώ για μένα. Ότι έπρεπε να το νιώθω για να είμαι καλός μαθητής. Και τελειώνεις το στρατό σου και επιλέγεις να πας. Δεν τελειώσα το στρατό μου. Επί Αγγλία. Έχω έναν αδερφό που τον χάσαμε, είχε καρκίνο και έπρεπε να πάμε στην Αγγλία για να κάνουμε μεταμόσχευση μυελού των οστών από μένα. Αρχικά τελικά μπορέσαμε να κάνουμε ένα από τον ίδιο, όπως τον έκαναμε, γιατί προφανώς χάσαμε το. Ναι, άρα έφυγα που το στρατό έκανα 2 μήνες, πήγα στην Αγγλία, σε ένα νοσοκομείο στο Λονδίνο. Κάτσαμε περίπου 1,5 μήνα, επιστρέψαμε πίσω Κύπρο, είχα πάρει ήδη αναστολή από το στρατό και έτσι ήμουν το Σεπτέμβρη, τέλος του Σεπτέμβρη Κύπρο, ξεκινούσαν η σχολική σεζόν, ας πούμε, και λέω εντάξει, στρατό δεν μπορώ να πάω τώρα, γιατί να μην προχωρήσω σε σπουδές. Έτσι προχώρησα στις σπουδές μου στη ψυχολογία, συνέχισα με τις αναστολές μου και όταν τέλειωσα τις σπουδές, είχαμε μείνει 2 μαθήματα που πρέπει να παραδώσω εργασία μόνο. Πήγα στο στρατό και ξεκίνησα από το στρατό στο τέλος του σπουδών μου, στην ουσία, στο τέλος του πτυχίου, γιατί έκανα και μάστερ μετά. Ωραία. Το μάστερ σου ήταν πού? Ήταν πάνω στη συνθετική ψυχοθεραπεία, που είναι ένα μοντέλο που δημιουργήθηκε για το κόψιμο του καπνίσματος, χρησιμοποιήθηκε για την παχυσαρκία μετά και μετά προχώρησε σε άλλες εφαρμογές. Είναι συνδυασμός της γνώσης συμπεριφορικής, προσωποκεντρικής και της θεραπείας του δεσμού. Έχω δουλέψει για 2 χρόνια με παιδιά καρκινοπαθή. Όταν είναι πολύ νωρίς, όταν σε μικρή ηλικία, εκείνο που έκαναν τα παιδιά είναι το ότι δεν μπορούσαν να γνωρίζουν ότι ξέρεις έκανα χημειοθεραπεία, δεν μπορώ να βγω έξω γιατί το ανοσοποιητικό μου είναι χαμηλό. Άρα, αφού δεν μπορούσαν να το συνειδητοποιήσουν, ο παπάς ή η μάμα κρατούσαν τα πιο κοντά. Μεν κάνεις το ένα, μεν κάνεις το άλλο. Ήταν υγιές για εκείνον το στάδιο ο γονέας να έχει τον έλεγχο. Ναι, απλά μετά τη θεραπεία μην ίσκητον το πράγμα. Δημιουργείται σαν ταυτότητα. Και εδαμέ που θέλουμε να σπάσουμε το δεσμό πλέον, όχι να σπάσουμε, να τον διαμορφώσουμε στο να τον κάνουμε πιο υγιείς, με πιο πολλή ασφάλεια. Γιατί υπάρχει απουσία της ασφάλειας, όχι μόνο από το γονιό. Και το παιδί νιώθει πλέον ότι δεν μπορώ να πάω κάπου γιατί υπάρχει ένας κίνδυνος αόρατος που δεν μπορώ να αναγνωρίσω. Μάλιστα. Άρα, ναι, έχει πολλή συζήτηση. Πολλά ενδιαφέροντα αυτά που αναπτύσσεις
και αντιλαμβάνομαι ότι και μέσα από την εμπειρία σου την επαγγελματική βρίσκεις τον τρόπο να τις επαληθεύσεις κάποιες θεωρίες, να τις δουλέψεις κάποιες άλλες. Ναι. Ποια είναι τα συνηθισμένα προβλήματα που έχει ο κόσμος ψυχολογικού είδους και τύπου, αλλά δεν τα αντιλαμβάνεται? Κάνω μου συχνά την ερώτηση. Το στρες είναι το πιο συνηθισμένο και ο λόγος είναι πολλές φορές οι ανθρώπινες σχέσεις μπορεί να νιώσουν ότι δεν υπάρχει η κατάλληλη στήριξη και ότι δεν υπάρχει κάποιον να τους ακούσει. Και ούτως ή άλλως εν το πράγμα που κάνω πολλές φορές, ότι ερχόμαι να ακούσω και ίσως να τους μεταφέρω τούτον που αντιλαμβάνομαι με έναν πιο οργανωμένο τρόπο για να το... Πιο αποστασιοποιημένο τρόπο, ας Και πούμε. πιο αποστασιοποιημένο. Ναι, η αποστάση βοηθά να γίνει. Βοηθά, διότι εάν κάτσω να πω τα προβλήματα μου, ας πούμε, στη γυναίκα μου, επειδή έχει μια οπτική για μένα η γυναίκα μου και περιμένει κάποια πράγματα από μένα, ίσως για παράδειγμα να μην με ακούσει όπως θα μ' άκουγε ένας επαγγελματίας ή δεν θα με σταματούσε εκεί που θα με σταματούσε ένας επαγγελματίας. Ναι, ίσως ναι, ένας επαγγελματίας ο οποίος έχει τη μεθοδολογία, ο οποίος ξέρει περιπτώσεις, ο οποίος εν πάση περιπτώσει μπορεί να δει και μέσα από τα λεγόμενα σου. Ναι. Πολλές φορές έτσι, επαγγελματίας. Ναι. Πολλές φορές ναι, όχι πάντα. Δυστυχώς ξεφεύγουν μάτσο μας πράγματα. Αλλά κάνουμε το καλύτερο που μπορούμε. Διότι είναι αυτό που λέμε άβυσσος η ψυχή του ανθρώπου, έτσι. Ναι, ναι, είναι άβυσσος. Το μυαλό του ανθρώπου είναι πολύπλοκο. Ναι, και δεν είναι μόνο το μυαλό. Είναι όλη η βιολογία του σώματος, γιατί είναι μέρος του... Είναι μέρος, το μυαλό είναι μέρος του σώματος. Ναι. Και μπορεί να πιάνει και πράγματα από το άλλο σώμα και να μην τα καταλαβαίνει και το ίδιο, έτσι. Να μην τα εξηγεί, να μπορεί να τα εξηγήσει. Ναι, πολλά ενδιαφέρουσα η επιστήμη σου και έτσι με μια πρώτη κουβέντα που είχαμε την βρίσκω πολύ δύσκολη. Ναι. Πρέπει να την αγαπάς για να την τρυφήσεις, πρέπει να την αγαπάς για να εμβαθύνεις και για να μείνεις μέσα, γιατί φαντάζομαι ότι είναι και κάπου ψυχοφθόρο να αντιμετωπίζεις κάθε μέρα του τα προβλήματα. Αγαπώ την οπωσδήποτε. Μπορώ να την ονομάσω δύσκολη. Θεωρώ ότι και που την τύχη μου, αλλά και που τη διαχείριση μου, μπόρεσα να το πάρω σταδιακά. Μπορούσα να μην μου τύχει, μπορούσα να μην το διαχειριστώ σωστά. Έτυχε να τα συμβούν και τα δύο και να έχω και καλούς καθηγητές που να με καθοδηγήσουν και να μου δείξουν το σωστό δρόμο. Ναι, αγαπώ το πάρα πολλά και ενδιαφέρομαι, ας πούμε, για την επιστήμη μου. Έχει πάρα πολλούς παράγοντες και τα όρια πολλές φορές δεν ξέρεις τις διάκριτα. Ναι. Τα όρια που θα αφήσεις τον εαυτό σου σαν επαγγελματία να εμπλακεί μέσα στο πρόβλημα που έχεις μπροστά σου. Το πόσο βαθιά μπαίνεις ή το πόσο κοντά πάει στον πελάτη σου. Ναι, και τι μπορώ να αναλάβω. Δηλαδή, ξέρεις ότι, για παράδειγμα, δεν υπάρχει άλλος ειδικός που ασχολείται με το χύψη θέμα στην Κύπρο, ας πούμε. Εμένα δεν μπαίνει μες στην ειδικότητα μου. Τι κάνω σε την περίπτωση που υπάρχει κενό. Και έχει φορές που μπορεί να το αναλάβω, έχει φορές που θα το αναλάβω, γιατί κρίνω ότι ο κίνδυνος είναι πιο ψηλός. Ναι. Άρα πρέπει να κάτσω να υπάρχουν τα ηθικά διλήμματα. Εντάξει, πλέον νιώθω σχετικά άνετα αν δεν υπάρχει άμεσος κίνδυνος. Αν υπάρχει άμεσος κίνδυνος, ναι, να με νιώσω άνετα. Αλλά ώσπου δεν υπάρχει άμεσος κίνδυνος, νιώθω σχετικά άνετα. Και νομίζω περνώ και την άνεση. Έρχεται κόσμος γιατί ξέρει ότι να κλάψει, να βγάλει και να ούλα και θα με κάνει να νιώσω άβολα, γιατί πέρασα τα με πολλήν κόσμο και τούτο να το δει ότι να είμαι άνετος. Ναι, η δική σου δηλαδή, ο δικός σου τρόπος αντιμετώπισης,
η δική σου κουλτούρα, η δική σου συμπεριφορά. Ναι. Τέλεια ξεκάντη με το επάγγελμα ίσως. Εν ήμουν πάντα άνετος. Έτσι. Εν ήμουν πάντα άνετος. Βοήθησα τον εαυτό μου να γίνω άνετος. Και ακόμα έχει άτομα που είναι ευάλωτοι. Ναι, σε εκείνες τις περιπτώσεις υπάρχει ακόμα δυσκολία. Σε συγκεκριμένα άτομα που βλέπω ως ευάλωτα. Ας πούμε, τα παιδιά με καρκίνο ένιωθα τους ως πολλά ευάλωτους. Τώρα δεν τους νιώθω σαν ευάλωτους γιατί πέρασα από την διαδικασία το να είμαι δίπλα τους. Ή τα άτομα τρίτης ηλικίας, ας πούμε, είχα παρόμοια συναισθήματα, ότι δεν ήξερα αν θα κάνω ζημιά ή όχι. Γιατί υπάρχει πάντα τόσο ο κινδύνος. Ναι, ώσπου προσαρμόστηκα και εγώ ίδιος και πάντα κάνω το έξτρα το βήμα για να μεγαλώσω και εγώ και να οριμάσω και εγώ και να εξελιχθώ. Ποια είναι τα συνηθισμένα παιδικά τραύματα που βλέπεις μπροστά σου? Σίγουρα η κακοποίηση, όχι κατά ανάγκη σεξουαλική. Η κακοποίηση είναι από σεξουαλική σε σωματική που είναι το ξύλο, η λεκτική, η κοινωνική που είναι το διώχνω σε, περιορίζω σε που μια συγκεκριμένη κοινωνική ομάδα από τους φίλους σου, ας πούμε, σε αφήνω να έχεις επαφή με τους φίλους σου ή ναι, και αμέλεια πάρα πολύ. Ναι. Δηλαδή αφήνεις έναν παιδί μέσα στο δωμάτιο του πολλές ώρες. Τώρα να παίξει στα ηλεκτρονικά. Παλιά μπορούσε να μην έπαιζε καν, να μην υπήρχε ούτε καν τζίνα, που είναι εθισμός, δημιουργείται εθισμός. Αλλά ναι, οι εθισμοί είναι κάτι που βλέπω αρκετά συχνά. Οι εθισμοί είναι και πώς τους αποφεύγουμε. Δηλαδή θέλει κόπο που το γονέα να καταφέρει να περιορίσει τη χρήση των μηχανών στα παιδιά του. Είναι και εύκολη λύση πολλές φορές. Ναι. Είναι Σοκράτη, δηλαδή θέλουμε θέλουμε την ησυχία μας, θέλουμε να δουλέψουμε, θέλουμε να συζητήσουμε, θέλουμε να κάνουμε κάτι, να μαγειρέψουμε, οτιδήποτε. Και είναι η εύκολη λύση. Αφήνεις τους αερομέπαστας μηχανές, ενώ έχει και μια μορφή κακοποίηση και τούτο, ναι. Έχει, ναι. Είναι η ίδια με το να του δω πολύ ζάχαρη ή να του δω, ναι, εμπίπτει μες στην ίδια κατηγορία. Και βλέπα ότι πρόσφατα να σε διακόψω ότι η υπερβολική χρήση μηχανών μέχρι αργά το βράδυ έχει και αποτελέσματα στην παχυσαρκία, η διακοπή του ύπνου, όλα αυτά τα πράγματα. Δηλαδή, κάνουμε εγκλήματα εμείς οι γονείς, έτσι. Ναι, δεν θα συγκεντρωθώ μόνο μας στα εγκλήματα, να συγκεντρωθώ πρώτα πας στα καλά. Εντάξει, γιατί θέμα ισορροπιών. Δηλαδή, οι γονείς που σχεδόν όλοι, αλλά οι γονείς που κάνουν τα συσσαγωγικά εγκλήματα, θέμα το πώς θα εξισορροπήσω τις προσωπικές μου ανάγκες με τις ανάγκες του παιδιού μου και θέλουν μια οργάνωση, έναν οικογενειακό προγραμματισμό, ο οποίος οικογενειακός προγραμματισμός δεν υπάρχει αρκετό στην Κύπρο. Ναι. Και εν τούτον, ακόμα κάτι που θα μπορούσε να κάνει ένα σχολείο, να φέρει και τους γονείς μέσα και να βοηθήσει στον οικογενειακό προγραμματισμό. Τούτο θα ήταν ευχής έργο να γινόταν. Δηλαδή, ποιες είναι οι ώρες που μελετούμε, ποιες είναι οι ώρες που παίζουμε, ποιες είναι οι ώρες. Ναι, και πώς διαχειριζόμαστε γενικά τα παιδιά μας, ποια είναι τα στάνταρ των παιδιών μας. Παπά, ο Μάριος είναι online τώρα και παίζει. Οι γονείς του τα αφήνουν τον εμένα γιατί δεν με αφήνεις. Άρα, αν υπάρχει μια επικοινωνία μεταξύ όλων των γονέων, ξεκινά να αλλάσει η κουλτούρα και γίνεται, ενδυναμώνεται και είναι το υγιές. Σωστό. Ναι, άρα δεν είναι μόνο τα παιδιά, πρέπει να ενδυναμώσουμε και τους γονείς. Οι γονείς αποδυναμωθήκαν με πολλούς τρόπους και τούτον έρχεται δημιουργά έναν ντόμινο, γιατί έρχεται να αποδυναμώσουν τον δάσκαλο, για παράδειγμα, ή τον καθηγητή. Γιατί νιώθει αποδυναμωμένος, άρα να πάει να πιέσει παρακάτω. Άρα εμείς θέλουμε να δυναμώσουμε και το γονιό πάνω σε το κομμάτι. Πώς έχει αποδυναμωθεί ο γονέας τα τελευταία χρόνια? Μια αποδυνάμωση είναι
και ο τρόπος που εξελίσσεται το νομοθετικό σχέδιο, το νομοθετικό πλαίσιο, ναι, να δίνει την ευθύνη στο άτομο. Το μωρό συμπεριφέρεται με έναν συγκεκριμένο τρόπο και βλέπεις ότι η ευθύνη πάει κατευθείαν πας στο γονέα. Εντάξει, ο γονέας, ας πούμε, έχει φορές που αν νιώθει την ευθύνη γίνει, δεν μπορεί να κάνει πας στο παιδί του, να το καταπιέσει, επειδή μπορεί να μην έχει άλλον τρόπο να το διαχειριστεί. Άρα φεύγει η ευθύνη που το ίδιο το παιδί που παλαιότερα γύριζε μέσα στις γειτονιές και θυμώναν του οποιοσδήποτε. Δεν είναι καλό πάλι, γιατί υπήρχαν περιπτώσεις κακοποίησης, υπήρχαν άλλα προβλήματα. Μπορεί να σου θυμώσει ο γείτονας. Μπορούσε να σου θυμώσει ο γείτονας. Τώρα Τώρα, φωνάζεις. Γιατί έριξε την μπάλα στην αυλή του. ναι, Δηλαδή, όταν ήμασταν μικροί, τα είχαμε τούτα. Μα σου θυμώσει ο γείτονας. Και ήταν φυσιολογικό να σου θυμώσει ο γείτονας. Θύμωσε μου ο κύριος Βάκης. ναι. Μάλιστα, οκ. Ακριβώς. Τώρα δίνεται παραπάνω ευθύνη πας στο γονέα. Θα σου θυμώσει κανένας γείτονας τώρα. Θα σου θυμώσει κανένας γείτονας. Τώρα καταρχήν είναι γείτονας γιατί είσαι μέσα στο σπίτι και παίζεις PlayStation. Σωστά. Αλλά Δεν το παρατήρησα ποτέ μόνο το πράγμα ότι έπεσε όλο το βάρος πάνω στους γονείς. Έτσι. ναι, ναι. Εντάξει, έπρεπε να πέσει, έπρεπε να τεθούν τούτα τα θέματα στην κοινωνία και να βρεθούν λύσεις. Αλλά όχι κατά ανάγκη να πέσει το βάρος πάνω στους γονείς. Το ιδανικό θα ήταν το σχολείο να ήταν το κέντρο και να μπορούσαν οι δασκάλοι και οι καθηγητές να συντονίσουν την μικρή κοινωνία, ας πούμε, ένα μπλοκ, ξέρω εγώ, 200-300 σπιτιών, ας πούμε, να μπορέσουν να συντονίσουν, ώστε να υπάρχει μια κοινότητα μίνι. Ακολουθεί κάποιες παραμέτρους που έχει κάποιες σταθερές. Ακριβώς. Ναι, το σχολείο ως κέντρο της κοινότητας είναι ιδανικό. Ναι. Ένα δηλαδή πολυδύναμο σχολείο, το οποίο είναι ανοιχτό. Να είναι το κέντρο της κοινότητας, να είναι το κέντρο της άθλησης της κοινότητας, να είναι το κέντρο της χαράς. Ακριβώς. Στο κέντρο της δημιουργίας, της απογευματινής δημιουργίας. Θα μπορούσαν οι γονείς να πηγαίνουν μαθήματα, θα μπορούσαν να γίνονται πολλά πράγματα. Αυτά τα σχολεία που έχουμε με τους κανόνες και τους τρόπους που το βιώνουν τα παιδιά μας, δημιουργά ψυχολογικά προβλήματα στα παιδιά μας. Δημιουργά. Άμα ο εκπαιδευτικός νιώθει την πίεση της ύλης και δεν μπορεί να δώσει σημασία σε άλλα πράγματα. Και έναν μαθητή να το βάλεις, όσον και να μικράνει στην τάξη, δεν μπορεί να δώσει την σημασία που χρειάζεται στα παιδιά. Βγάλει το κεφάλαιο. Ναι, ναι, ναι. Και τούτον, ιδανικά κάποια στιγμή θα αλλάξει, δεν το βλέπω σύντομα. Πάντα σκεφτόμουν ότι χρειαζόμαστε πιο ισχυρές σχολές γονέων. Ακριβώς. Και να μας πάρει τούτο σε ένα άλλο project που έχει ξεκινήσει. Ναι, είχαμε ξεκινήσει σε μια συνεργασία με την Επτακόν έναν group για γονείς, στο οποίο οι γονείς θα συζητούσαν δύσκολα θέματα. Τα δύσκολα θέματα θα μπορούσαν να ξεκινούσαν από σεξουαλικά, θα μπορούσαν να πηγαίνουν στο κομμάτι του πένθους, θα μπορούσαν να πηγαίνουν στο κομμάτι των οικονομικών, το πώς διαχειριζόμαστε πολιτικά θέματα στην οικογένεια. Υπάρχουν αρκετά θέματα αναπηρίας. Κάτι άλλο που ξέρω ότι ασχολείσαι με τα ζητήματα των ναρκωτικών. Βλέπω αρκετά άτομα στο χώρο μου με θέματα εθισμού συγκεκριμένα, όχι μόνο ναρκωτικών, και τζόγου, και οθόνες, σεξ και πορνό είναι πάρα πολύ συχνό επίσης. Πορνό στην οθόνη. Πορνό στην οθόνη, ναι. Και άτομα που έχουν συντρόφους. Δηλαδή δεν μπορεί να πεις ότι δεν έχει σύντροφο. Ναι, είναι εύκολη χρήση η οθόνη. Ναι, αλλά στο θέμα των ναρκωτικών είχα μια ιδέα, η οποία ιδανικά θα ήθελα να εφαρμοστεί στην Κύπρο. Θες να μας την περιγράψεις? Ναι, αναλύοντας το ποιοι είναι οι παίχτες στα ναρκωτικά, βλέπουμε ότι ο πρώτος παίχτης, ας πούμε, είναι οι χρήστες που είναι
συνήθως στην εφηβική ηλικία ή στο στρατό, στρατιώτες, αλλά μπορεί και αργότερα. Ωραία, μετά βλέπουμε ότι υπάρχουν οι έμποροι, βλέπουμε την αστυνομία ότι είναι έναν είδος παίχτη, βλέπουμε τους ειδικούς και έρχομαι να δω το τι ακριβώς συμβαίνει με οικονομικούς όρους στο κομμάτι των ναρκωτικών. Εκείνο που παρατηρώ είναι ότι η αστυνομία με την πολύ καλή της θέληση έρχεται και πιάνει τους μητσούς συνήθως έμπορες και που πιάνει τους έμπορες πιάνει τους τα ναρκωτικά. Το αποτέλεσμα στην αγορά ποιον είναι? Υπάρχει μείωση της προσφοράς στην αγορά. Ξέρουμε ότι από τη σχέση προσφοράς και ζήτησης, όταν η ζήτηση είναι η ίδια και υπάρχει μείωση της προσφοράς, υπάρχει αύξηση της τιμής. Άρα, καλείς κάποιους έξτρα εμπόρους να έρθουν μέσα πάλι. Να κλείσουν το κενό. Εκείνους που ήταν μόνο χρήστες, έκαμε τους και κάποιους που έκαμε τους έμπορες. Εντάξει, και σαν πάνω τους έναν βάρος να διοχετεύσουν γίνει στην αγορά, διότι έχουν την άκρη. Ακριβώς. Άρα η λύση να είναι να χρησιμοποιήσω τους καλοθελητές μου που είναι η αστυνομία, οι γιατροί και οι χρήστες. Ωραία. Η εισήγηση μου εμένα είναι να γινόταν έναν κέντρο όπου οι χρήστες θα μπορούσαν να πηγαίνουν στο κέντρο όποτε θέλουν, αρκεί να έχουν μια ταυτότητα από ψυχίατρο, εντάξει, δηλαδή να υπάρχει ο ψυχίατρος που να τους αξιολογήσει και να τους πει ότι παιδιά έχετε εξαρτήσει μας στο κομμάτι και να δοθούν συγκεκριμένες ουσίες, οι ουσίες που έχουν τον εθισμό, αλλά να ξέρουν ότι οι ουσίες γίνονται πιο καθαρές. Εντάξει. Όταν το είπα τούτο σε ένα πάνελ, είπαμε να κάνουμε στον Υπουργό drug dealer. Λοιπόν, okay. Αλλά με το που το κάνουν στο πράγμα, δημιουργάς μια σχέση μαζί τους. Η σχέση είναι το παν. Όταν δημιουργήσεις τη σχέση. Και βγάζεις και το μεσάζοντα έξω. Βγάζεις τον μεσάζοντα, αποδυναμώνεις τον μεσάζοντα. Και δεν θα αποδυναμώσεις τον μεσάζοντα πάμε και κάτω. Θα του δώσεις το χρόνο να προσαρμοστεί. Δεν θέλουμε να βάλουμε φυλακή. Θέλουμε να αλλάξει επάγγελμα. Και μετά το επόμενο βήμα είναι έχω και νοσηλευτές. Οι νοσηλευτές φροντίζουν για την υγεία του χρήστη ότι θα πάθει κάτι. Να σου πω, σε ό,τι αφορά την κάναβη τουλάχιστον, η δική μου άποψη είναι ότι έπρεπε να έχει ελευθερωποιηθεί. Δηλαδή να φύγει εντελώς από τους έμπορες και να πάει στα φαρμακεία, στα καταστήματα, σε αδειούχα καταστήματα, με αδειούχες ποσότητες, με ποσότητες εγκεκριμένες, και σε ό,τι αφορά την ποιότητα τους και σε ό,τι αφορά την σύνθεση τους. Διότι υπάρχουν διάφορων ειδών διακυμάνσεις ποσοτήτων, ας πούμε. Επειδή την καπνίζει νεαρό κόσμος, είναι δύσκολο ο νεαρό κόσμος να μπει σίγουρα σε κάτω από ένα ψυχίατρο, ίσως να ήταν καλύτερα να ελευθερωποιηθεί. Όπου έχει ελευθερωποιηθεί, έχουν πέσει πάρα πολύ τα ποσοστά χρήσης και της ίδιας της κάναβης, για κάποιον μαγικό λόγο. Όπου την ελευθερώνεις πέφτει η χρήση της και έχουν πέσει και οι χρήσεις των πιο δυνατών ναρκωτικών. Και σπάζει και το εμπόριο. Ναι. Μπορώ να το πιστέψω τούτο. Δεν ξέρω τις έρευνες γύρω από το θέμα για να εκφράσω άποψη. Σίγουρα ακούω πολλά συχνά ότι η κάναβης είναι εθιστική, άρα εντάξει. Όχι, αυτό δεν παίζει. Ναι. Δεν παίζει αυτό. Είναι εθιστική, ή ότι ας πούμε ακούγεται ότι δεν προκαλεί προβλήματα. Προκαλεί πάρα πολλά προβλήματα. Προκαλεί, ειδικά αν την καπνίζεις με τσιγάρο, ας πούμε, θα πάρεις και τον καπνό του τσιγάρου μαζί. Προκαλεί διάφορα προβλήματα. Έχει όμως δείξει η παγκόσμια ιατρική εμπειρία ότι λειτουργεί ως παυσίπονο. Και το καναβέλεον λειτουργεί σαν παυσίπονο που είναι τις ουσίες της κάναβης. Άρα, ναι,
Οκ, η κάναβης, εκείνο που κάνει, που θεωρώ επικίνδυνο, είναι ότι μπορεί να δημιουργήσει τάσεις παράνοιας, δηλαδή να νιώθω ότι ο άλλος παρακολουθά με ή ότι να μου κάνει κακό, όχι σε όλον τον πληθυσμό, σε έναν όμως σημαντικό ποσοστό. Πόσο πιο βλαβερή είναι η κάναβης από τον καπνό και το αλκοόλ, τα οποία είναι νόμιμα, Μμμ. πολλούνται ελεύθερα και φορολογούνται. Ναι, το αλκοόλ είναι περίπου το ίδιο επικίνδυνο, αλλά θεωρώ, εντάξει πρέπει να έχω έρευνα για να πω ξεκάθαρα, αλλά το αλκοόλ υπάρχει ήδη στην αγορά, ενώ η κάναβης δεν υπάρχει ήδη. Υπάρχει υπογείως. Υπάρχει υπογείως στα μαύρη αγορά, ναι. Άρα, εγώ θα, αν υπήρχαν τούτοι χώροι, θα έλεγα ότι θα ήταν καλό να υπήρχε ο χώρος καπνίσης της κάναβης και να ήταν μόνο σε αυτόν τον χώρο, όπως γίνεται σε κάποιες χώρες. Δηλαδή, δεν μπορώ να την πάρω για σπίτι μου ή μπορεί να μπορείς να την πάρεις σπίτι σου, Σε αλλά κάποιες ποσότητες, λέει μόνο σπίτι σου, ναι, όχι ανοιχτά, όχι στα πάρκα. Ωραία, καλύπτοντας το ζήτημα της ελευθεροποίησης ή όχι, τουλάχιστον για την κάναβη μιλούμε, γιατί τα λεγόμενα σκληρά είναι εκτός της συζήτησης προς το παρόν. Πώς μιλάμε για την κάναβη, γιατί υπήρξε και πολιτικό ζήτημα τελευταίως. Αλλά γενικώς βλέπουμε και πολλές χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης και πολλές πολιτείες των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής να την έχουν ελευθερωποιήσει και να βασίζουν και μια σειρά από βιομηχανίες πίσω τους. Να το αφήσουμε όμως προς το παρόν, γιατί είναι ακόμα σε επίπεδο συζήτησης, και να πάμε στα υπόλοιπα τραύματα που αντιμετωπίζουν οι ενήλικες. Δηλαδή υπάρχουν τραύματα τα οποία τα υποτιμούμε, που υπάρχουν εκεί, μας κάνουν τη ζωή δύσκολη, αλλά τα υποτιμούμε, δεν τα θεωρούμε σοβαρά ή δεν θέλουμε να παραδεχτούμε ότι τα κουβαλούμε. ναι, οπωσδήποτε. Οπωσδήποτε. Υπάρχει ένας τρόπος με τον οποίο εκφράζεται το τραύμα, όπου μπορώ να το εξηγήσω με παράδειγμα. Αν εγώ έχω φοβία με τους σκύλους, για οποιοδήποτε λόγο, είτε λόγω τραύματος, είτε λόγω μη επαφής με τους σκύλους. Λοιπόν, και θέλω να κάνω το βράδυ το περπάτημα μου στη γειτονιά μου. Περπατώντας ξέρω ότι στο τάδε στέψιμο να έχει ένα σκύλο και να μου γαβγίσει, θα πάω από εκεί, να πάω από την άλλη, να πάω μετά από την άλλη και μετά έχω έναν δρόμο, στον οποίο δρόμο δεν σκέφτομαι τους σκύλους της γειτονιάς. Σκέφτομαι μόνο ότι είναι ο δρόμος μου που πάω απλά. Άρα ξεχνιέται το τραύμα και συνεχίζω να πηγαίνω με τον δρόμο. Και το πράγμα βρίσκεται πάρα πολλά συχνά, ας πούμε, στους ανθρώπους σε διαφορετικά τραύματα. Και βρίσκω το συνήθως και σε κοινωνική φοβία που μπορεί να συνδέεται με τραύμα, και σε κάποια τραύματα που εγώ θεωρώ υπάρχει ιδέα του διαγενεολογικού τραύματος. Εξήγησε μας το, αυτό το έχω ξανακούσει. Είναι, παραδείγματος χάρη, έχουμε έναν τέτοιο σε σχέση με την εισβολή του 1974. Οπωσδήποτε, αλλά εγώ να προτιμήσω να πω την εμπειρία, μια συζήτηση που είχαμε τη γιαγιά μου. Εντάξει. Τη γιαγιά μου χτυπήσαν την οι Εγγλέζοι γιατί θεωρούσαν ότι ήταν με την ΕΟΚΑ. Εντάξει, 14 χρονών. Λοιπόν, Έξω στον δρόμο ήταν σε διαδήλωση, ήταν έξω στον δρόμο σε ώρα που ξεκινούσαν το κέρφι. Και γενικά, τούτο ήταν μια φοβία που δημιουργήθηκε. Και είναι η φοβία, το πώς μεταφράζεται στην επίδραση που είχε στα παιδιά της και κατ' επέκταση στα εγγόνια της σε εμάς, ήταν το ότι
ένα λαλούσα, μην καμίσουν το πράγμα, ένα συμβεί, τούτο είναι ο αχώτης δεσμός που συζητούσαμε πριν. Λοιπόν, που μεταφράζεται και κοινωνιολογικά. Μην καμίσουν το πράγμα, γιατί είναι επικίνδυνο να γίνει τούτο. Μην καμίσουν το άλλο, να γίνει το άλλο. Και, ήταν, Τις δικές μας εμπειρίες, δηλαδή βασικά βάζουμε τις δικές μας εμπειρίες, τις δικές μας φοβίες ναι, μπροστά στα παιδιά. ακριβώς. Και εγώ βλέπω έναν αόρατο κίνδυνο, ο οποίος εγώ γνωρίζω το σαν γιαγιά Γιατί είδα του το. Σοκράτη, ότι ναι, γιατί είδα το, αλλά λαλώ των παιδιών μου για τον κίνδυνο και για τα παιδιά μου είναι αόρατος ο κίνδυνος. Και μετά τους αόρατος κίνδυνος πάει στα εγγόνια και μετά πάει παρακάτω. Και είναι το διαγενεαλογικό τραύμα του. Ακριβώς, έναν παράδειγμα του τραύματος. Και έχουμε και πειράματα βάσει τούτο. Έχουμε έναν πείραμα όπου έχουμε 6 πυθίκους, ταΐζουμε τους κανονικά, υπάρχει μια σκάλα και πάνω έχει φρούτα. Στην αρχή να αφήνουμε τους και πάνω και πιάνουν και τα φρούτα. Εντάξει. Μετά, την ώρα που πάνε να βγουν, παίζει μια πουρού. Εντάξει. Και πιάνει ο πυθίκος το φρούτο, τρώει το. Αλλά έπιασε το reward, την επιβράβευση ο ίδιος, αλλά την τιμωρία της πουρούς έπιασαν την ούλη, και οι 6. Λοιπόν, θυμίζει λίγο στρατόν το πράγμα, ξέρεις, τιμωρούσαν μας ούλους για το. Λοιπόν, ναι, άρα όταν γίνεται το πράγμα, δημιουργείται μια συγκεκριμένη κουλτούρα μεταξύ των πυθίκων. Ότι πρώτον, όποιος πάει να φύγει στη σκάλα δέρνουμε τον. Γιατί προκαλεί μας τιμωρία. Ακριβώς. Συνολική. Και πρώτον και δεύτερον, δεν ευκαιρνούμε μας στη σκάλα. Και ο κανόνες. Λοιπόν, μετά σβήνουμε τον ήχο. Μετά που κανονικοποιήθηκε η κουλτούρα τούτη. Αφαιρούμε τον έναν πυθίκο και βάλουμε έναν καινούριο. Εντάξει, πάνω να φύγει στη σκάλα. Εφάντες. Προείδες. Ναι. Αφαιρούμε άλλον και βάλουμε άλλον καινούριο. Και επαναλαμβάνουμε η ίδια... Οπότε μεταφέρθηκε η κουλτούρα. 6 πυθίκοι φιάσιν, εμπήγαν 6 Άλλοι 6, καινούργοι. αλλά δεν βγαίνει κανένα στη σκάλα. Ναι, και δέρνεις όπου φκένει. Άρα τούτον είναι το διαγενολογικό τραύμα σε πείραμα. Ωραία. Έχεις πει προηγουμένως κάτι που μου έκανε εντύπωση και θέλω να το δούμε ακόμα λίγο. Το ζήτημα του δεν μου δίνουν αρκετή σημασία. Έχω μοναξιά, περνώ ώρες μόνος μου. Για τον εθισμό. Γενικότερα, ναι, ότι αυτό με οδηγεί κάπου. Με οδηγεί δηλαδή στους εθισμούς. Η μοναξιά έχει να κάνει πάρα πολλά με τους εθισμούς. Έχει να κάνει και με τους εθισμούς και με τα καρδιαγγειακά προβλήματα. Αυτό. Ναι, γιατί, εντάξει δεν ξέρουμε το γιατί ξεκάθαρα, αλλά βλέπουμε υπάρχουν συσχετιστικές έρευνες που δείχνουν ότι συνδέονται με τα καρδιαγγειακά, ούτως ή άλλως έχουμε πειράματα για το Type A και Type B personality. Το Type A, αν θυμούμε καλά, είναι το αχώδης, όπου υπάρχουν γενικά πιο πολλά καρδιαγγειακά. Και έχουν να κάνουν και με την μοναξιά. Πιθανόν. Γιατί υπάρχει το κομμάτι της απουσίας της στήριξης. Δηλαδή κάποιος που νιώθει άγχος, εκείνος που νιώθει ότι θα έχω τη στήριξη. Τα πουλιά, άμα τους σύρεις το τροφή και πάνε να φάνε, εκείνα που βλέπεις την παραπάνω κινητικότητα, εκείνα που στο εξωτερικό της τροφής, γιατί άμα έρθει ένας κάτος να φάει έναν που είναι τα πουλιά, εν τα έξω που να πιέ, θα πιέ το κεντρικό. Τα εξωτερικά κινούνται πιο γρήγορα. Άρα νιώθουν ότι δεν έχουν την ίδια στήριξη που έχουν τα εσωτερικά. Μέσα. Ναι. Άρα είναι το ίδιο πράγμα. Ότι... Ναι. Το άγχος δηλαδή προκαλείται από το ότι δεν θα τα καταφέρω μόνος μου, δεν θα τα καταφέρω, δεν έχω αρκετή βοήθεια, παίζω μόνος μου και να χάσω. Τούτο είναι το άγχος. Ναι, όλα. Όχι ότι να χάσω, αλλά παίζω μόνος μου. Παίζω μόνος μου. Ναι. Το άγχος καταπολεμείται με συνεργασίες, με φιλίες, με παρέες, με μια καλή υποστηρικτική οικογένεια, με καλούς συντρόφους. Ναι, όλα αυτά. Και καλή κοινότητα γενικά. Είτε είναι της οικογένειας, είτε είναι των φίλων, είτε είναι θρησκευτικής ομάδας, είτε είναι οργανισμού
που κάνεις κάτι, ας πούμε, εγώ παίζω επί τραπέζι, ας πούμε, Αχα. ή παίζω πάντελ. Η ομάδα μου τσίνη είναι έναν είδος στήριξης. Αγχολητικό. Είναι χολητικό. Ναι, Μάλιστα. Πάει ο κόσμος πολύ για πάτελ τώρα τελευταία. πάει. Έχω δει και ένα φίλο προχθές που λέει εσύ δεν ξεκινήσεις ακόμα, του λέει είναι trend, πρέπει να το ξεκινήσουμε. Εσύ έξοδα, από ό,τι ξέρω, να κερδίσεις ιστορίες. ρακέτα νοικιάζεις τη, αλλά Οκ. συμφέρει να τη αγοράσεις. Συμφέρει να αγοράσεις. Ναι. Και υπάρχει και εφαρμογή που κλείσει τα γήπεδα, και ξέρω εγώ. Ναι. Δεν ξέρω αν με παίρνει ηλικιακά, με παίρνει. Σε παίρνει, έτσι είναι ηλικία που να το κάνει, είναι το επίπεδο να το παίρνει σιγά Να σιγά. πιάσουμε ελαφριούς αντιπάλους. Ναι, είναι ελαφριά ρακέτα πάντως, Αχα. είναι όπως του τένις που σου δημιουργά πίεση σε ούλον το χέρι. Πολλά ελαφριά. Όχι όπως του πινκ-πονγκ, αλλά πιο... Οκ. Και επιστρέφει μπαλά πίσω, νομίζω δικαιούται να χτυπήσει και να χτυπήσω. Ναι, βοηθάσαι στον προσανατολισμό πάρα πολλά. Γιατί ξέρεις ότι να χτυπήσει μπροστά σου, να χτυπήσει πίσω πας στο γυαλί και να μπορεί να χτυπήσεις πίσω. Κάνεις καραμπόλες. Ναι. Ωραία. Οκ, έχουμε καλύψει τα ζητήματα. Έχουμε καλύψει. Τα έχουμε έτσι περάσει ακροθυγώς. Και να δούμε οι ενήλικες με τα σεξουαλικά τους, με τα ζευγάρια με τα σεξουαλικά τους. Γενικώς τι έχουν, τι ζόρια τραβούν. Είναι δύσκολη η κατάσταση. Είναι δύσκολη για πολλούς λόγους. Ο ένας λόγος είναι ότι πλέον δεν υπάρχουν ξεκάθαρα πρότυπα. Το τι είναι ο άντρας, τι είναι η γυναίκα. Είναι καλό τούτον στο ότι δημιουργείται ελευθερία πάνω στο άτομο στο να εκφραστεί όπως νιώθει. Παραπροσδιοριστεί. Ναι. Είναι όμως και κακό, γιατί δεν έχει κάτι που είναι απόλυτα καλό ή απόλυτα κακό, είναι κακό στο ότι δύσκολο, δεν ξεκινάς που το πρότυπο που μετά το προσαρμόζεις πάνω στον εαυτό σου. Ξεκινάς με το να υπάρχει έναν τόσο έντονο το πρότυπο, ας πούμε, και δυσκολεύκεσαι να το δημιουργήσεις ξανά από μόνος σου. Τούτος είναι ένας παράγοντας. Και τα μεν μπαίνουν και επιχειρήσεις που έρχονται να σου προωθήσουν πράγματα μέσω των social media για να νιώσεις, ας πούμε, ότι είσαι αρκετά καλός άντρας ή αρκετά καλή γυναίκα. Πιο πολύ γυναίκα παρά άντρας, αλλά και για τους άντρες. Πιο μεγάλη αγορά οι γυναίκες, έτσι. Είναι πιο μεγάλη αγορά οι γυναίκες, ναι. Ωραία, άρα το θέμα των προτύπων είναι ένα. Το άλλο θέμα είναι οι ηλεκτρονικές συσκευές. Οι ηλεκτρονικές συσκευές μαθαίνουν μας ότι κερδίζουμε θέλω κάτι. Μόλις το κάνω έτσι, εγίνηκε. Έρχεται ο σύντροφος, είτε άντρας είτε γυναίκα, περιμένω την ίδια αντιμετώπιση. Να σου κάνει φλερτ, ας πούμε. Ναι, περιμένω τα γλίωρα τα πράγματα που θέλω. Swift. Ναι, δημιουργείται με ένα πρόβλημα υπομονής, δεν μπορώ να είμαι υπομονετικός ή υπομονετική. Αν υπάρχει ούτε το πρότυπο, πάλι θέμα. Αν μπορούν να αναπτυχθούν εύκολα εθισμοί, π.χ. ένας άντρας, πιο συχνά ο άντρας, ένας άντρας δεν βρίσκει την κατάλληλη σύντροφο που νωρίς, να καταλήξει στο κομμάτι του πορνού. Ο αυνανισμός είναι ένα τεράστιο θέμα. Ο αυνανισμός κάνουν και καλά. Εντάξει, αλλά έχει και τα κακά του όμως. Εντάξει, αλλά το πορνό κάνουν πολύ κακό. Καταρχήν, το στάνταρ που βλέπει πορνό δεν είναι απλά να δει μια ταινία και να δει την ιστορία της ταινίας. Είναι να το πάρω μπροστά, να δω το σημείο που θέλω. Ναι. Ή βαρέθηκα, αλλά σου πω την ταινία. Εδώ δεν μπορεί να κάνεις με γυναίκα. Δεν κάνεις τη swipe. Ναι. Λοιπόν, μετά έχουμε και το κομμάτι το ότι επειδή βλέπουμε διαφορετικές εικόνες, υπάρχει το πρόβλημα το ότι θέλουμε κάτι λίγο παραπάνω κάθε φορά για να special. Είναι special την πρώτη φορά, αλλά δεν μπορεί να συνεχίζει ένα special για πάντα, γιατί ξεκινάς να συνηθίζεις το άτομο και φυσιολογικό το πράγμα. Και εντάμε που δημιουργείται το κομμάτι του δεσμού. Μήπως μας λείπει και πνευματικότητα που δεν την έχουμε. Ναι.
Δηλαδή δεν έχουμε αναπτύξει την πνευματικότητα μας σε τέτοιο σημείο που να καταλαβαίνουμε ότι έχεις να κάνεις με έναν πραγματικό άνθρωπο. Δηλαδή, είμαστε όλοι ατελείς, ότι θέλουμε όλη δουλειά, πρέπει να δουλέψουμε μαζί. Ναι. Σίγουρα η κουβέλα στην ταινία δεν μυρίζει. Έτσι. Δεν έχει make-up, φαίνεται εδώ η Μάλιστα. λεπτομέρεια. Σωστά. Αλλά οποιοσδήποτε άνθρωπος έχει όλες τις εντέλειες. Και πλέον βλέπω διαφημίσεις για AI girlfriend. Ναι. Που Να δούμε πού θα θα πάει καταλήξει. και αυτό. Να δούμε Ναι. πού θα πάει και αυτό. Ναι. ναι. Όντως υπάρχουν αυτά τα ζητήματα, Σοκράτη. Πώς τη βλέπεις, την τεχνολογία δηλαδή την βλέπεις να έχει επέμβει δραστικά και στον ελεύθερο μας χρόνο και στην προσοχή μας. Ναι. Μας έχει πιάσει την προσοχή μας, έτσι. Ναι. Αφού και εμείς τώρα εδώ τι παράγουμε content, ας πούμε, για να πιάσουμε την προσοχή κάποιων, ελπίζοντας φυσικά να την πιάσουμε την προσοχή τους με την καλή έννοια. Σωστά. Αλλά αυτή η καλή έννοια δεν ισχύει για όλους. Ναι. Είναι η πρόθεση. Είναι η πρόθεση και οι παραπάνω που παράγουν content, περιεχόμενο, είναι εταιρείες. Εν τούτον το θέμα, το κυριότερο, ότι αν επαράγεται το υλικό από τον κόσμο, θα ήταν διαφορετικό. Εντάξει. Θα ήταν πιο γλυκό, θα ήταν πιο ανθρώπινο. Ναι, τεχνόκραση λέει ο Βαρουφάκης. Οπότε το παράγουν οι εταιρείες και άρα το παράγουν με βάση κάποια ζητούμενα σε ό,τι αφορά την πώληση, έτσι. Οπωσδήποτε. Και Τα νούμερα. τούτον όμως χαλά, όχι μόνο, μέχρι τώρα χαλούσαμε το οικοσύστημα το εξωτερικό που μας. Τώρα χαλούμε και το εσωτερικό μας οικοσύστημα. Πολλά ενδιαφέρον το που λες. Ναι, γιατί εκείνος που είναι κολλημένος πάνω στο κινητό θα παράξει. Άρα θα παράξει, θα έχει ούτε λεφτά για να πληρώσει τον άλλον που παράγει το content πας στο κινητό. Άρα δημιουργείται Να φρακάρει το σύστημα σε κάποια να φάση. φρακάρει ή να μπει το AI ή να δούμε. Το AI να βγάλει content. Σίγουρα το content, ναι, το πιο εύκολο να βγάλει το AI. Βγάλει content. Ήδη ας πούμε τα απλά reporting, το απλό reporting, όχι το άρθρο γνώμης. Ναι. Το reporting, τι συνέβηκε στον πόλεμο Ρωσία-Ουκρανία σήμερα. Το απλό reporting μπορεί να το κάνει το AI. Οπωσδήποτε. Απλά δεν μπορεί να βγάλει την κριτική σκέψη. Μπορεί να βγάλει το σχόλιο. Ναι. Το σχόλιο ή την πλευρά. Ναι. Διότι αλλιώς θα καλύψει τον πόλεμο το συγκεκριμένο ένα ρωσικό μέσο. Ναι. Αλλιώς θα τον καλύψει έναν αγγλικό, ένα γερμανικό. Παρ' όλα αυτά θεωρώ ότι πρέπει να επενδύουμε στο AI. Εν είμαι κατά... Εννοείται ότι πρέπει να δώσουμε στο AI δυνάμεις, διότι μπορεί να μας λύσει χιλιάδες, εκατομμύρια προβλήματα. Αν ήταν να συμπυκνώσεις την παρέμβαση σου και ήταν τα 2-3 πράγματα που θα προσπαθούσες να περάσεις στον κόσμο γενικότερα. Πρώτα θα έλεγα την κοινότητα. Η κοινότητα είναι πάρα πολύ σημαντική. Δεύτερον, το να μπορέσουμε να αφιερώσουμε χρόνο στον άλλο. Το τρίτον είναι πολλές φορές πρώτα έρχεται ασφάλεια, να νιώσει ο άλλος ασφάλεια και ύστερα να συζητήσουμε. Το επόμενο θα ήταν στην επικοινωνία μας φροντίζουμε τουλάχιστον να ξεκινούμε με πολλές ερωτήσεις. Όχι με δηλώσεις. Οι ερωτήσεις είναι μας βοηθούν να ξεκλειδώσουμε και τον άλλον και να καλύψουμε και τα δικά μας τις δικές μας προκαταλήψεις για τον άλλον. Οι παρανοήσεις. Ναι. Που είναι ασυνείδητες πολλές φορές και επειδή ερωτήσαμε καταλάβαμε ότι είμαστε λάθος. Και μέρος της ασφάλειας είναι και το συγγνώμη και το ευχαριστώ. Δείχνω στον άλλον που στέκω και που
Τι αναγνωρίζω, έχει καμία αναγνώριση. Αναγνωρίζω τα λάθη μου, αναγνωρίζω ότι παραφέρθηκα, αναγνωρίζω ότι ήμουν άδικος, αναγνωρίζω ότι ήμουν σκληρός. Για να κάνεις τον άλλον να νιώσει ασφάλεια και να σου ανοιχτεί. Και μοιράζομαι και τις συνθήκες μου. Εγώ πολλές φορές να ακούσεις που τον κόσμο που έρχεται στο γραφείο μου να ακούσεις ότι ξέρεις πια λίγο καφέ παραπάνω σήμερα, αν με δεις και έχω λίγο παραπάνω ένταση, Ναι. που τούτον είναι μπουσένα. Α. Άρα... Είχα μια δύσκολη μέρα σήμερα. Ναι. Είμαι μέχρι εδώ. Ναι, να ξέρει ο άλλος ότι- ότι δεν είναι εκείνος που μου το προκάλεσε, εκείνο που βλέπει. Άλλοι παράγοντες, ο διατροφικός είναι σημαντικός παράγοντας, η σωματική άσκηση. Η σωματική άσκηση είναι πάρα πολύ σημαντικός παράγοντας. Δηλαδή, ξέρουμε ότι η κατηγορία των φαρμάκων, τα SSRIs, έχει έρευνες που δείχνουν ότι έχει καλύτερη επίδραση η γυμναστική που κάποια SSRIs. Και όταν λαλούμε, επειδή έχει πολλά χαρακτηριστικά, μπορεί να δουλέψουν πιο γλύωρα τα SSRIs που η γυμναστική, αλλά η γυμναστική να κρατήσει παραπάνω καιρό. Τη ψυχική υγεία του ατόμου. Πολλά από τα θέματα μας είναι μεταβολικά, που έχουν να κάνουν με διατροφή, γυμναστική, ύπνο. Ο ύπνος είναι πάρα πολύ σημαντικός. Ναι. Άρα και τούτα επηρεάζουν την ψυχολογία. Επηρεάζουν την ψυχολογία μας. Όμως οι ανάγκες επαγγελματικές, ακόμα και κοινωνικές και οικογενειακές, απαιτούν πολύ τρέξιμο. Απαιτεί η οικονομία μας πολύ τρέξιμο. Είναι ο τρόπος που τρέχουμε την οικονομία μας και το σύστημα μας σαν Κύπρος και εν τέλει σαν πλανήτης. Ξέρεις, μας βοήθησε πάρα πολλά σε ένα σημείο το COVID. Ναι. Μας βοήθησε πάρα πολλά στο ότι μάθαμε να κάνουμε τα meeting μας, τις συνεδριάσεις μας, τις συναντήσεις μας online και νομίζω μοιράζουν το ποσοστό των ανθρώπων που δουλεύει από το σπίτι μετά το COVID. Ναι. Και εμένα να βοήθησε με το COVID δεν είναι όλους. Όχι. Είναι κάποιους που επέδρασαν αρνητικά πάνω τους και κολλήσαν παραπάνω στα ηλεκτρονικά, για παράδειγμα. Έτσι, Ή στο φαΐν, ή στο... Αλλά ναι, και εμένα με βοήθησε. Ίσως να αυξήθηκε η παχυσαρκία λίγο με το COVID. Πιθανόν. Επαγγελματικά κάπως μας βοήθησε. Ναι, ναι. Βοήθησε και τις οικογένειες, δηλαδή να δουλεύεις που σπίτι, βοηθά τους γονείς με τα παιδιά τους. Βοηθά πάρα πολύ. Ναι, απλά βοηθά τα παιδιά στο κομμάτι του κοινωνικού, στην ανάπτυξη τους. Βοηθά τους γονείς να δίπλα στα παιδιά παραπάνω. Και ίσως και βοήθησε και στο νομοθετικό το κομμάτι να δουλεύουν παραπάνω οι γονείς από το σπίτι. Ναι. Ναι. Και γενικά να αλλάξει η κουλτούρα, η επιχειρηματική κουλτούρα, ότι αφήνουμε τον άλλον ένα σπίτι του. Ενώ πριν, ας πούμε, ήταν λίγο. Υπήρχε μια φοβία, μα να τον αφήνω τώρα να πάει σπίτι του να μου να κάνει. Ενώ ύστερα από το COVID, καταλάβαν και οι επιχειρήσεις ότι μια χαρά, αφήστε τον να μείνει σπίτι του. Ναι. Και είναι εντάξει. Φυσικά είδαμε και το ότι οι επιχειρήσεις επικοινωνούν με τον άλλο μου σπίτι και εκτός ώρες εργασίας. Ναι, έχουμε το Αλλά και αυτό. επέρασε και ο νόμος όμως για το δικαίωμα της αποσύνδεσης. Με την ενόχληση, με μηνύματα Τελευταίως. μετά. Ναι. Ναι, άρα... Μπορούν να ρυθμίσουν τα πράγματα με λίγη καλή θέληση και λίγη κοινωνική οργάνωση και πολιτική οργάνωση. Μπορούν να ρυθμιστούν πολλά πράγματα. Νιώθεις ότι υπάρχει περισσότερη αναγνώριση στον κλάδο σας, στο επάγγελμά σας τα τελευταία χρόνια. Ναι, οπωσδήποτε. Ήταν λίγο ταμπού, ας πούμε, κάποιες άλλες δεκαετίες, πράγμα δεν έφτασε και εσύ, γιατί είσαι σχετικά νεαρός. Έχω ακούσει ιστορίες, έτσι. έχω θείο που είναι ψυχολόγος και δεν ήρθε στην Κύπρο, έμεινε στην Ουγγαρία, γιατί θεωρούσαν ότι θα βρει δουλειά. Ότι στην Κύπρο θα δυσκολεύεται ο κόσμος Ναι. να απευθυνθεί σε ψυχολόγο. Ναι, αλλά θεωρώ ότι ο κόσμος ανοίχτηκε αρκετά. Είναι πιο πρόθυμος να πάει σε ψυχολόγο ως επιλογή και έχει και άλλες επιλογές πλέον. Ναι, και θεωρώ ότι υπάρχουν ακόμα τα ταμπού, αλλά βλέπεις τους ότι έρχονται κρυφά, γιατί ξέρουν ότι κάποιοι, όχι όλοι, δηλαδή έχει μου τύχει, ας πούμε, να είναι που συγκεκριμένη περιοχή που είναι πιο κλειστή κοινωνία
να έρχονται κρυφά, ενώ που τη Λάρνακα για παράδειγμα έρχονται πιο ανοιχτά. Καταλαβαίνω. Ναι, και λαλού μου, θέλω να ξέρει κάποιος ότι έρχομαι. Εντάξει, ούτως ή άλλως δεν να πω κάποιο ότι ναι, κρατούνται όλα Υπάρχει εμπιστευτικά. και κρυφά από το σύντροφο του, τη σύντροφο του. Οπωσδήποτε, οπωσδήποτε. Να ένα θέμα που έφυγε από το COVID. Όλοι οι συντρόφοι που είχαν εξωσυζυγικές σχέσεις έφυγαν στην επιφάνεια. Ναι, Αποκαλύφθηκαν. ναι, και κάποιες φορές ήταν και με το ίδιο φίλο που έτυχε να προκύψουν, ας πούμε, τούτα. Να, κάτι που δεν έβαλεψε το COVID. Ναι, δεν έβολεψε, αλλά ίσως ήταν καλό γιατί Να βγουν από το. Ναι. και είναι η στιγμή δύσκολη, Αλλά μετά ύστερα από ένα λυτρωτική. χρόνο, Μετά ναι, λυτρωτική. ακριβώς, ναι, ναι, λυτρωτική και ναι, και τα άτομα με η ΛΟΑΤΚΙ κοινότητα είναι σημαντική Βεβαίως, στην Κύπρο. βεβαίως. Και αλήθεια δεν συζητήσαμε, αλλά έχει πολλά θέματα που δεν συζητήθηκαν και θεωρώ ότι και στο κομμάτι των ΛΟΑΤΚΙ πρέπει να δούμε πώς να δούμε και παραπάνω στήριξη και για να κάνουν οικογένεια. Ναι, υπάρχουν ακόμα πάρα πολλές κοινωνικές και πολιτικές αντιστάσεις στα θέματα της δυνατότητας των ΛΟΑΤΚΙ ατόμων να κάνουν οικογένεια, να υιοθετήσουν παιδιά. Ναι, Ενώ βλέπουμε σε άλλες προηγούμενες κοινωνίες το πράγμα να περνά και να γίνεται μέρος της καθημερινότητας. Στην Κύπρο υπάρχουν αντιστάσεις, είναι μια συντηρητική κοινωνία. Όμως αξίζει να δώσουμε σημασία σε αυτά τα πράγματα. ναι, Αξίζει να δώσουμε σημασία σε αυτή την κοινότητα, η οποία είναι χρόνια καταπιεσμένη, έτσι. ναι, Και περνά μεγάλα ζόρια. Έχει κάνει μεγάλη προσπάθεια για να σταθεί στα πόδια της, του κοινότητα, και για να πάρει κοινωνική αναγνώριση. Και έμεινε το κομμάτι της δυνατότητας τους να έχουν μια νόμιμη οικογένεια. πιστεύω ότι εντός, δεν ξέρω, τουλάχιστον δεκαετίας, ας πούμε, αλλά εντός της δεκαετίας γίνεται να μην μπορεί ένα γκέι ζευγάρι να κάνει παιδιά. Πόσον στέκει το επιχείρημα ότι το φυσιολογικό είναι το παιδί να μεγαλώνει με τον πατέρα και τη μητέρα. Λοιπόν, είναι χρήσιμο το αντρικό και το γυναικείο πρότυπο. Εντάξει, αλλά δεν είναι ανάγκη να έρθει από πατέρα και από μητέρα. Μπορεί να είναι πατέρας με πατέρα που υπάρχει παραπάνω προκατάληψη παρά από τη μητέρα με μητέρα. Ναι. Λοιπόν, και υπάρχει και συστημική προκατάληψη, γιατί η μητέρα μπορεί να βρει έναν άντρα να κάνει ένα μωρό και να πει δικό μου ύστερα και να με την κοπέλα της, ας πούμε. Ενώ ο άντρας, υπάρχουν κάποιες έρευνες από κάποιες χώρες όπως στην Αγγλία που δείχνουν ότι δεν αντιμετωπίζουν σοβαρά προβλήματα, δεν αντιμετωπίζουν περισσότερα προβλήματα τα άτομα που μεγαλώσαν με οικογένειες ομοφυλόφιλες. Φυσικά οι έρευνες είναι αρκετές, άρα υπολείπονται πολλά κομμάτια, αλλά τούτο φαίνεται και φαίνεται ότι υπάρχουν παραπάνω πιθανότητες στα παιδιά εκείνα να βγουν straight. Είναι πολλά. Άρα υπάρχουν παραπάνω πιθανότητες να είναι γκέι παιδί να γεννηθεί από straight οικογένεια παρά από γκέι. Από ό,τι καταλαβαίνω, σημασία έχει η οικογένεια να είναι ισορροπημένη και να έχει καλές αξίες. Να μην έχει βία, να μην έχει εκμετάλλευση, να υπάρχει φροντίδα, να μην υπάρχει αμέλεια. Και αυτές τις κακές συνήθειες πάει κάνει οποιοδήποτε ζευγάρι. Ακριβώς. Ή τις καλές συνήθειες. Ακριβώς, και είναι η κοινωνία, η σύνδεση, η κοινότητα και το οικονομικό το κομμάτι είναι τα πιο σημαντικά, θεωρώ, σε αυτή περίπτωση. Το οικονομικό κομμάτι στο τέλος της ημέρας, Σοκράτη, λειτουργεί οριζόντια
και τα σφραγίζει όλα, έτσι. Ναι, το οικονομικό είναι πολύ σημαντικό. Και όχι το οικονομικό, το monetary, μόνο τα λεφτά, αλλά και οικονομικές δομές. Οικονομικές δομές. Ναι. Γιατί έχει και την έννοια το οικονομικό. Ναι. Λοιπόν, να σε ευχαριστήσω. Ήταν μια πολύ ενδιαφέρουσα συζήτηση. Ακουμπήσαμε αρκετά ζητήματα που ενδιαφέρουν τον κόσμο και με μια πρώτη ευκαιρία, Σοκράτη, να το συνεχίσουμε για να πιάσουμε τα ζητήματα έτσι πιο στενά. Σε ευχαριστώ ξανά για άλλη μια φορά. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση και εύχομαι κάθε επιτυχία. Ευχαριστώ επίσης.